είναι ο Σπάρος που κάνει ολοήμερες κρουαζιέρες. Δεν πρέπει να μάθουμε περισσότερα? Ήρθαμε εδώ να δούμε τι κάνεις, πού πας, πού θα μας πας. Εδώ κάνουμε κρουαζιές στα κοντινά νησιά, ξεκινάμε από εδώ από την Βαρτιά, τη Σπάρου. Ναι. Φορτώνουμε κόσμο και από την Μπούντα, που είναι και το λιμανάκι Αντίπαρο. Πάμε στα Παντερονίσια, που είναι κάποια νησάκια απέναντι από την Αλική της Σπάρου, όπου είναι τα γαλάζια νερά, είναι σαν πισίνα. Από εκεί και μετά πάμε στην νότια πλευρά της Αντιπάρου. Έχει διάφορες σπηλιές εκεί, έχει μια παραλία με άμμο, με βότσαλα. Εκεί κάπου τρώμε το μεσημεριανό μας, που το φτιάχνουμε εδώ στο πλοίο. Ωραίο αυτό. Και από εκεί και πέρα πάμε και στο Δεσποτικό, αν το επιτρέπει φυσικά ο καιρός, γιατί φέτος είναι δύσκολα τα πράγματα. Τώρα μόνο αυτές τις 3 μέρες έχει μπουνάτσα. Γενικά το κλίμα έχει χαλάσει. Τώρα σκοπεύουμε, όταν έχει και καλύτερο καιρό ακόμα, να γυρνάμε και από την έξω μεριά της Αντιπάρου και να κάνουμε στάση και στον Άγιο Σπυρίδωνα, που έχει και το εκκλησάκι πάνω. Είναι ο επόμενος βράχος από τις πόρτες, εδώ που μπαίνουμε στο λιμάνι. Δηλαδή κάνουμε ουσιαστικά γύρω του νησιού. Ναι. Της Αντιπάρου και Δεσποτικό, αν το επιτρέπει. Και είναι το Σπάρος. Σωστά. Ορεκτικό, στην πρώτη στάση στα Παντερονίσια. Μετά έχουμε το μεσημεριανό μας, το οποίο αποτελείται κυρίως από σουβλάκια, χοιρινό ή κοτόπουλο και σαλάτες. Από εκεί και πέρα έχουμε το φρουτάκι μας, στην τελευταία στάση. Και εκτός από αυτό παρέχονται και δωρεάν ποτά, περιλαμβάνονται δηλαδή στην τιμή, τα οποία είναι σούμα, το παγιανό τσίπουρο που λένε, ούζο και κρασί. Και φυσικά αναψυκτικά. Τώρα πλέον έχουμε και μάσκες με αναπνευστήρες για να μπορεί ο κόσμος να απολαμβάνει και το βυθό. Γιατί εντάξει, καλά βλέπουμε τη στεριά, αλλά ο βυθός κρύβει πολλά περισσότερα μυστικά. Και αυτά. Ωραία βόλτα. Θα πάμε. Λέει σας προσκαλούμε φυσικά όλους να είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.